Κλείνοντας τον πρώτο κύκλο ερωτήσεων. Κυρία Σωματέστηση, μάλλον οι πολλαπλές λειτουργίες μας μπερδεύουν λιγάκι. Μπορείτε να μας εξηγήσετε τι ακριβώς ελέγχετε? Όλα τα κάνω εγώ. Όλα. Αφή, πίεση, θερμό, ψυχρό. Μάλλον θα χρειαστώ ολόκληρη εκπομπή για να σας εξηγήσω πώς λειτουργώ. Πραγματικά, και δεσμεύομαι να το κάνουμε στο εγγύς μέλλον, μιας και σήμερα ο χρόνος μας είναι πολύ περιορισμένος. Θα σας δώσω περισσότερο χρόνο στο δεύτερο κύκλο ερωτήσεων, που ξεκινάει αμέσως μετά με διαφημιστικά μηνύματα. Επιστήμονες δημιούργησαν τον πρώτο τρισδιάστατο χάρτη του ανθρώπινου εγκεφάλου. Ονομάζεται Big Brain ή αλλιώς Μεγάλος Εγκέφαλος. Ερευνητές από τη Γερμανία και τον Καναδά απομόνωσαν 7.500 κομμάτια από τον εγκέφαλο νεκρής γυναίκας. Χρειάστηκαν 1.000 ώρες για τη συλλογή των δεδομένων και 10 χρόνια εντελεχούς μελέτης. Το αποτέλεσμα όμως δικαιολογεί τις προσπάθειες. Οι επιστήμονες αποκρυπτογράφησαν τις λεπτομέρειες που επέτρεψαν εν συνεχεία τη σύνθεση του ανθρώπινου εγκεφάλου. Η απεικόνιση του Big Brain είναι 250.000 φορές πιο λεπτομερής από οποιαδήποτε σάρωση εγκεφάλου. Ειδικότερα, κάθε κομμάτι έχει πλάτος μισό από αυτό της τρίτας. Η απεικόνιση επιτρέπει στους ειδικούς να εστιάσουν και να μελετήσουν με μεγαλύτερη ακρίβεια σε οποιοδήποτε σημείο επιθυμούν. Ξεκινώντας από εσάς πάλι, κύριε Οφθαλμού, θα μπορούσατε να μας εξηγήσετε γιατί εσείς η αίσθηση της όρασης που εκπροσωπείτε πλασάριστε ως κορυφαίοι μεταξύ των άλλων αισθήσεων? Το μάτι, κύριε Μπρεϊνόπουλε, δεν είναι μόνο το πιο όμορφο, αλλά και το πιο σημαντικό αισθητήριο όργανο του ανθρωπίνου σώματος. Ο κόσμος που μας περιβάλλει είναι φτιαγμένος από φως. Το φως αποτελεί αναπόσπαστο στοιχείο της φύσης και στοιχείο ζωτικής σημασίας για την ανθρώπινη ύπαρξη. Καθ' όλη τη διάρκεια της εξελικτικής του πορείας, ο άνθρωπος ακολούθησε σταθερά την αλλαγή από το φως στο σκοτάδι, από την Ανατολή στη δύση του ήλιου, σε έναν επαναλαμβανόμενο ρυθμό που διακοπτόταν μόνο από την αδύνατη λάμψη της φωτιάς κατά τη διάρκεια των νυχτερινών ωρών. Τα νούμερα από την έρευνα μιλάνε από μόνα τους. Σκεφτείτε πως οι ερευνητές έχουν υπολογίσει πως 80 με 85% των απόψεών μας, της μάθησης, της γνώσης και των δράσεών μας σχετίζονται με την όραση. Τα 4/5 όλων των απόψεών μας που οφείλονται στις αισθήσεις προέρχονται από το μάτι. Επιπλέον, τα μάτια παίζουν το σημαντικότερο ρόλο στην έκφραση του προσώπου, που μας βοηθά στην επαφή μας με τους άλλους ανθρώπους, τη λεγόμενη πνευματική επαφή. Παράλληλα, πολλές άλλες ικανότητες σχετίζονται με την όραση, όπως η ικανότητα οδήγησης, η απόλαυση της προσωπικής ελευθερίας, η ικανότητα ασφαλούς κίνησης σε άγνωστα περιβάλλοντα, η ισότιμη ικανότητα επικοινωνίας με τους άλλους και πολλά άλλα έχουν ως κλειδί τα μάτια και τις λειτουργίες τους. Τα μάτια είναι παράθυρο στην ψυχή, λένε, και έχουν απόλυτο δίκιο. Μπορώ να παρέμβω, κύριε Κέφαλε? Έχω κουραστεί με αυτή τη σημαντική αλλά μονόπλευρη τοποθέτηση. Η αγωγή, αγαπητοί μου, είναι απόλυτα σχετιζόμενη με την ικανότητα ομιλίας, οπότε είναι προτιμότερο, κύριε Οφθαλμού, μην αναφερόμαστε σε μάθηση και επικοινωνία αποκλειστικά λόγω της όρασης. Και μπορεί ο κόσμος μας να είναι γεμάτος φως σε όλο μας το ζωικό βασίλειο. Η ακοή είναι που συνδέει με την επικοινωνία όλα τα πλάσματα μεταξύ τους, αλλά και με το περιβάλλον τους γενικά. Εντάξει, αλλά με βάση την νευροφυσιολογία, η αίσθηση της όρασης είναι κυρίαρχη, καθώς 30 με 40% του κεφαλικού φλοιού αφιερώνεται σε αυτή, σε σύγκριση με το πτωχό 8% που αφιερώνεται στην αφή και μόλις 3%
100% στην ακοή. Κυρία Σουμαντέση, παρατηρώ πως δυσανασχετείτε. Οκ. Ακόμη κι αν η έμφυ καταλαμβάνει μόνο το 8% του κεφαλικού μας real estate, η σωματέστηση συνολικά αποτελεί τη δεύτερη κυρίαρχη ανθρώπινη αίσθηση. Γιατί νομίζετε πως τα μωρά χώνουν τα πάντα στα στόματά τους? Το χείλη και η γλώσσα μας είναι οι ευαίσθητες περιοχές στην αφή. Έτσι τα μωράκια, απλώς με το να δαγκώνουν τα πάντα, αποκτούν πολλές πληροφορίες με τον καλύτερο τρόπο για το στάδιο της ανάπτυξης που βρίσκονται. Συγγνώμη που διακόπτω, όμως, όπως πάντα, ίσως να λησμονείτε πόσο μεγάλο και πολύπλευρο θέμα είναι η όσφρηση. Αποτελεί την πρώτη και σημαντικότερη οδό επικοινωνίας μας με το περιβάλλον. Τα μηνύματα που περνάνε μέσα από αυτή τη θύρα εισόδου, τόσο προς τη συνείδηση όσο και προς το ασυνείδητό μας, αυτές οι χιλιάδες διαφορετικές μυρωδιές διαθέτουν ένα τεράστιο δυναμικό όσον αφορά την επίδρασή τους στην ψυχική μας διάθεση και στη συμπεριφορά μας, την ατομική, τη διαπροσωπική, την κοινωνική, τη διατροφική συμπεριφορά. Επιπρόσθετα επηρεάζουν με αυτόματο τρόπο με την κινητοποίηση νευρικών και ορμονικών μηχανισμών, δηλαδή ένα σωρό φυσιολογικές λειτουργίες του σώματος, με στόχο την προσαρμογή του οργανισμού στις εκάστοτε συνθήκες όσον αφορά τη χημεία του περιβάλλοντος. Να προσθέσω κάτι, κύριε Περινόπουλε. Και οι δύο εσείς που εκπροσωπούμε τόσο η όσφρηση όσο και η γεύση έχουν το χαρακτηριστικό να απευθύνονται κατευθείαν στη συναισθηματική σφαίρα της συνείδησης και να δημιουργούν συναισθήματα που εύκολα μάλλον μπορούν να διακρίνονται σε ευχάριστα ή δυσάρεστα, με πολλές και ποικίλες διαβαθμίσεις όσον αφορά την ένταση και τη χρειά τους. Οι χημικές αυτές αισθήσεις αποτελούν ουσιώδη μηχανισμό στην όλη διαδικασία της επιλογής και πρόσληψης της τροφής. Με άλλα λόγια, η σωστή και ασφαλής διατροφή μας τελικά εξαρτάται από την καλή, την απρόσκοπη και φυσιολογική λειτουργία αυτών των δύο αισθήσεων. Να συνηγορήσω, προσθέτοντας πως μπορώ να διακρίνω κάπου 2 ως 4.000 διαφορετικές οσμές. Η νευρική οδός που ακολουθούν οι νευρικές ώσεις μέσα στον εγκέφαλο δεν περνάει μέσα από τον οπτικό θάλαμο του εγκεφάλου, όπως συμβαίνει για όλες τις άλλες αισθήσεις. Έτσι κι αλλιώς η όσφρηση φαίνεται ότι πραγματοποιείται σε ένα αρχαίγωνο τμήμα του εγκεφάλου που λέγεται εγκέφαλος. Αυτό αποτελεί ένδειξη ότι η όσφρηση αποτελεί πιθανώς την πρώτη αίσθηση που αναπτύχθηκε στους ζώντες οργανισμούς, γεγονός που αποδεικνύει και την πρωταρχική σημασία της για τη ζωή. Εντάξει, και σωστά είναι όλα αυτά. Όμως, ποιος μπορεί να αμφισβητήσει ότι αν βγει οποιοδήποτε να κάνει μια δημοσκόπηση, σχεδόν όλοι θα καταλήξουν να αναφέρουν ότι η όραση είναι η πιο σημαντική αίσθηση. Όμως πρέπει να σκεφτούμε σύγχρονα και σωστά. Και δικαιωματικά τώρα, κυρία Σουμαντέση, σας ακούμε στον χρόνο σας. Ευχαριστώ. Αν έχετε μικρό παιδί ή αν δεν έχετε πάθει Αλτσχάιμερ και θυμάστε τα παιδικά σας χρόνια, μπορείτε να ανακαλέσετε πώς μαθαίνουμε τις αισθήσεις μας στα πρώτα μας βιβλία. Δίπλα από την όραση ένα μάτι, δίπλα από την όσφρηση μια μύτη και δίπλα από την αφή τα χέρια. Μεγαλώνουμε με στρεβλή αντίληψη ότι τα χέρια μας είναι τα όργανα της αφής. Πόσο λάθος είναι αυτό? Αν θέλαμε να είμαστε δίκαιοι με την αφή, θα έπρεπε δίπλα της να υπάρχει ολόκληρος ο άνθρωπος. Το αισθητήριο όργανο της αφής ζυγίζει 3-5 κιλά. Έχει μέγεθος μερικά τετραγωνικά και είναι το μεγαλύτερο όργανο του σώματός μας. Είναι φυσικά το δέρμα μας. Το δέρμα μας δίνει την αίσθηση του κρύου, του ζεστού, της πίεσης, του πόνου και κάτι άλλο πολύ σημαντικό, την ιδιοδεκτικότητα. Το να ξέρουμε πού βρίσκεται το κάθε μας μέλος. Σε κάποιους ανθρώπους που λόγω εγκεφαλικής βλάβης δεν υπήρχε αίσθηση του πόνου, συνέβαιναν συχνώς ατυχήματα και τύχαιναν να παθαίνουν σοβαρές σωματικές βλάβες επειδή, για παράδειγμα, έμεναν πολλή ώρα στην ίδια στάση. Επιπρόσθετα, ας μην λησμονούμε ότι το δέρμα είναι απαραίτητο και για την ψυχολογική μας υγεία, όσο παράξενο και να ακούγεται αυτό. Σε πειράματα επιβεβαιώνεται πως η στέρηση της οπτικής επαφής προκαλεί ψυχολογικές και σωματικές διαταραχές, καθώς παρατηρούνται αλλαγές στους τύπους της καρδιάς, τη θερμοκρασία του σώματος, τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα του εγκεφάλου, τον ύπνο και τη λειτουργία του ανισοποιητικού συστήματος. Δεν σας έπεισα ακόμη? Να σας το αναλύσω καλύτερα, ώστε να μην χρειαστεί να ζητήσω και δεύτερη εκπομπή για να εκφράσω τις απόψεις μου. Δεν υπάρχει πιο ισχυρή απόδειξη, κατά την άποψή μου, το γεγονός πρόωρα βρέφη, που μαλάζονται για 15 λεπτά της ώρας, 3 φορές την ημέρα, κερδίζουν βάρος 47% γρηγορότερα από άλλα που έμεναν απομονωμένα στις θερμοκηπίδες τους. Το νευρικό του σύστημα ορίμαζε πιο γρήγορα και έπαιρναν εξιτήριο 6 μέρες νωρίτερα κατά μέσο όρο. Αυτό δεν ισχύει μόνο για τα πρόωρα βρέφη.
Παιδιά που στερούνται τη σωματική επαφή αναπτύσσονται πιο αργά, εμφανίζουν πολύ συχνά διαταραχές και είναι λιγότερο χαρούμενα. Θα συμπληρώσω με εμφέλεια. Ενώ ως ενήλικες εκδηλώνουν αντικοινωνικές αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές. Κλείνοντας το θέμα της απτικής επαφής, θα ήθελα, αλλά και την αξία για τον άνθρωπο, αξίζει ας πούμε ότι η ευεξία και η χαρά δεν μας προσφέρει μόνο το άγγιγμα ενός άλλου ανθρώπου. Όσοι έχετε ζώο γνωρίζετε. Δεν υπάρχει καλύτερο πολιτικό από το να χαϊδεύεις το σκύλο σου. Να είστε βέβαιοι ότι η αφή είναι πολύ πιο ζωτική σημασία από τις άλλες αισθήσεις. Χωρίς αφή δεν θα επιβιώναμε. Ίσως να μην υπήρχαμε καν. Εξαιρετικά. Αφού κλείσαμε το δεύτερο κύκλο ερωτήσεων, αφιερώνοντας λίγο παραπάνω χρόνο στην κυρία σου αντέσταση, πριν σας ευχαριστήσω εσάς και το κοινό μας, αγαπητά μου εισιτήρια, θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι η συζήτηση μαζί σας ήταν εξαιρετικά επικοδομητική και διαφωτιστική και ελπίζω να την απόλαυσε και το κοινό μας. Εκθέσατε με σαφήνεια τις θέσεις σας για το πώς αντιλαμβάνεστε τα ερεθίσματα και γιατί είστε όλα άκουσα απαραίτητα. Συμπέρασμα ποια είναι η κυρίαρχη αίσθηση δεν έβαλα και μπορούμε να επιχειρηματολογούμε ως το πρωί. Το μόνο βέβαιο είναι πως όλες οι αισθήσεις είναι σημαντικές για την επιβίωση, όμως μόνο εγώ, ο εγκέφαλος δηλαδή, είναι άκουσα απαραίτητος. Εγώ συντονίζω, αναλύω, αποφασίζω, στέλνω εντολές. Μπορεί να έχω μέγεθος ενός grapefruit και να ζυγίζω περίπου 1,5 κιλό, είμαι όμως μάψολα σχεδιασμένος ώστε να συντονίζω τα πάντα. Την κίνηση, την ομιλία, τις αισθήσεις μας και τη μνήμη μας. Οι επιστήμονες ανακαλύπτουν όλο ένα και περισσότερες λειτουργίες και προσπαθούν να λύσουν όλα τα μυστήρια και να θεραπεύσουν τις πάμπολες ασθένειες που σχετίζονται με μένα. Εύχομαι να μάθετε περισσότερα και να περάσετε όμορφα. Καλό σας μεσημέρι. Όλη η ομάδα παρουσία. Έχω. Παιδιά, μας εντυπωσιάσατε, μας συγκινήσατε με εκείνη την πολύ όμορφη αναφορά μας ενημερώσατε. Εγώ θα ήθελα να σας πω ότι παρευρίσκεται μαζί μας ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου του Πύργου, ο κύριος Παπαγεωργίου, ο οποίος μπορεί να μας πει και για την επιστημονικότητα όλων όσων άκουσε, αλλά είναι μαζί μας και ο πρώην βουλευτής, ο κύριος Μαρίνος Ανδρέας. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και ευχαριστούμε όλους όσοι είστε. Εγώ θέλω να κάνω μία ερώτηση τώρα στους μαθητές μας και δεν θα τους ρωτήσω αν τους άρεσε η δράση, γιατί θα μου πούνε. Εγώ θέλω να τους ρωτήσω αν μπορούν να διακρίνουν αυτό που θεωρούν το πιο σημαντικό της δράσης τους. Υπάρχει κάτι που το νιώσατε πιο πολύ, κάτι που σας άρεσε πιο πολύ? Και αν ναι, πέστε. Συνεργαστήκαμε μεταξύ μας, αποκτήσαμε καινούργιες φιλίες, συνεργαστήκαμε καλύτερα, συνεργαστήκαμε με τους καθηγητές μας και αποκτήσαμε κυρίως καινούργιες εμπειρίες. Αυτή τη δράση θα θέλατε να την επαναλάβουμε του χρόνου? Ναι. Και μήπως μετά το Βύργο να πηγαίναμε και στην Πάτρα? Το κρατάμε στο μυαλό μας. Ευχαριστούμε πολύ τους μαθητές μας και τώρα θέλω προσωπικά να ευχαριστήσω τον διευθυντή του σχολείου, τον κύριο Κομπιόνη. Από την πρώτη κατάλαβα ότι δεν θα είναι ένας τυπικός διευθυντής, αλλά ένας διευθυντής δράσης. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω την Νίκα την Ελένη για όλα όσα νιώθω ιδιαίτερη συγκίνηση. Θέλω να ευχαριστήσω την υποδιευθύντρια του σχολείου, την κυρία Παγίδη, και να μην ξεχάσουμε την κυρία Γιουλέκα, την μας άσε εκείνη την τόσο όμορφη λυρική φωνή για το πείμα.